Στήριξη από το Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου και από κάθε συναρμόδιο για να μπορέσει να ανταποκριθεί στις ανάγκες που προκύπτουν από την αύξηση των μεταναστευτικών ροών, ζητάει Δήμαρχος Γάβδου Λίλιαν Στεφανάκη. Εκατοντάδες μετανάστες έχουν αποβιβαστεί από τον περασμένο Σεπτέμβριο στο νησί, με πιο πρόσφατο το καραβάνι των 74 που έφτασαν εν μέσω δυσμενών καιρικών συνθήκων και παρέμειναν φιλοξενούμενοι σε ένα κτίριο ακατάλληλο μέχρι και σήμερα, οπότε και αποκαταστάθηκαν οι θαλάσσιες συγκοινωνίες στη Νότια Κρήτη. Μόλις σήμερα, σε 11.30 ώρα, ήρθε το λιμενικό και τους πήρε και έφυγαν από το νησί. Παρ' όλα αυτά, όμως, πρέπει να ανοίξει συζήτηση και πρέπει να το πούμε ξεκάθαρα, γιατί μάλλον δεν έχει γίνει κατανοητό. Έχει ανοίξει ένας καινούριος δρόμος από τη μεριά τη δικιά μας, από τη Γάβδο. Με ελάχιστες επιχειρήσεις να παραμένουν ανοιχτές κατά τη διάρκεια του χειμώνα, με προμήθειες που καλύπτουν μόνο τους λιγοστούς κατοίκους και χωρίς ο Δήμος να διαθέτει εξοπλισμό και είδη για τη διανυκτέρευσή τους, το ακριτικό νησί, που καθίσταται από τους δηλεμπόρους εύκολη δίωδος προς την Ευρώπη, δέχεται συνεχείς ροές μεταναστών. Οι μετανάστες που φτάνουν στο νησί λένε και οι ίδιοι ότι έχουν προορισμό τη Γάβδο και την Κρήτη. Οπότε θα πρέπει αυτό να το δούμε και να δούμε πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Θα πρέπει η πολιτεία να το αντιμετωπίσει. Τώρα εμείς από μεριά μας, ο Δήμος Γάβδου και οι άνθρωποι της Γάβδου, οφείλουμε και αισθανόμαστε ότι έχουμε την υποχρέωση να προσφέρουμε στους ανθρώπους αυτό που στοιχειώδη, αυτό που οφείλουμε, απλά ανθρώπινα. Στη δεύτερη μέσα σε λίγες ημέρες επιστολή της προς τον Υπουργό Μετανάστευσης και Ασύλου Δημήτρη Κερίδη και προς τον Γενικό Γραμματέα Υποδοχής ετούν τον Άσυλο Δημήτρη Ιατρίδη, η Δήμαρχος Γάβδου Λίλιαν Στεφανάκη ζητά έκτακτη οικονομική επιχορήγηση όπως και την προμήθεια αποθήκης υλικού προκειμένου να μπορεί ο Δήμος να παρέχει βοήθεια σε μελλοντικές αφίξεις μεταναστών. Στείλαμε επιστολή με συγκεκριμένες προτάσεις για να μπορούμε να ανταποκριθούμε σε μια αντίστοιχη περίπτωση που θα συμβεί στο μέλλον, όπως οφείλουμε. Οι 74 μετανάστες που αποβιβάστηκαν στη Γάβδο την προηγούμενη Κυριακή μεταφέρθηκαν με σκάφη του λιμενικού στα Σφακιά και από εκεί στις παιδικές κατασκηνώσεις του Δήμου Χανίων στον Καλαθά.